Βάζει full στο max. Νομίζω πως δεν έχει άλλο. Δηλαδή άμα πάω πολύ level δεν ξέρω. Άμα πάρω καινούργιο repair. Οπ. Κι άλλο kill. Ναι, εγώ το πήρα. Boom, πάει και αυτό full max. Θα τα κάνουμε όλα max, παιδιά. Ξανακυλάρουμε και αυτόν. Άντε γεια. Δεν πεθάνε, τώρα πεθαίνω όμως. Έλα εδώ εσύ, πού πας? Ξέρω ότι είσαι κάπου εδώ. Να σε. Ρε φίλε, πολύ easy kills. Τι παίζει? Είμαστε δεύτερη θέση, παιδιά. Αχα, εδώ πέρα γίνεται PvP. Ωραία, ας τον εκεί. Πεθάνει. Ψόφα. Ρε φίλε, είναι και ο άλλος από πίσω μου. Ρε, θα το κιλάρω αυτόν. Άντε, γεια. Πάει κι αυτός. Ωραία. Πάει κι αυτός. Πάει κι αυτός. OBG, τι κάνω? Έλα εδώ. Νόμιζες ότι θα μου ξεφύγεις εσύ? Θα ήθελες. Άντε γεια. Ας να λουτάρουμε λίγο εδώ. Ναι, λοιπόν, παιδιά, εδώ πέρα θα τελειώσει το βίντεο. Φυσικά, όχι, δεν θα τελειώσει το βίντεο, θα το συνεχίσουμε. Oh shit. Boom. Πάει και αυτό. Λοιπόν, παιδιά, είμαστε πάρα πολύ καλοί. Άντε γεια. Πάμε και σε αυτό. Θα τα κάνουμε όλα full, παιδιά. Oh shit. Oh, fudge. Όχι. Άντε γεια. Τον σκοτάσαμε. Άντε γεια. Τι λέει? Τι κάνεις εσύ, ρε? Τι κάνεις εσύ εδώ? Με ποιον πας να τα βάλεις, ρε? Τα λέγαμε. 58 level. Μικρόλι, συγγνώμη. Λοιπόν, λέω να μην κυλάρουμε τους μικρούς, να κυλάρουμε τους μεγάλους που είναι σε repair και αυτά. Π.χ. αυτόν. Ωραία, το πήραμε το kill. Φτάνουμε στο 60 OMG. Ναι, ξέχασα να σας πω. Έχει κι άλλο νομίζω, που είναι 4, που ρίχνει 4, παιδιά. Είναι στο 60 νομίζω. Πάμε σε αυτόν. Να το, παιδιά, να το. Θα πάρω αυτό, παιδιά. Γιατί αξίζει. Δεν θα πάρω αυτό που είναι 4. Let's go. Πάμε. Να τους κατασκευούμε. Αντιγεια. Αυτός έχει ότι έχω. Όχι. Παιδιά, πεθαίνουμε. Guys. OMG. Πρέπει να πάμε πάνω, να φύγουμε.
Όχι, όχι εσύ, όχι εσύ, φύγε, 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 όχι κι εσύ. Please, go away, leave me alone. Και λίγο. Όχι μικρούλι, όχι σε. Μη μου ρίχνεις. Δεν θέλω να σου κάνω κακό. Άντε τώρα. Δεν θέλω να σου κάνω καθόλου κακό. Λάρακο. Oh my god. What the hell. Παιδιά, πόσα είναι εδώ, Μιτζή. Αυτό είναι επικό game. Οπ, σε βλέπω. Sorry, man μου. Πρέπει... Δai. Συγγνώμη. Αντίο, τα λέγαμε. Τα λέγαμε, σου λέω. Μικρούλη, συγγνώμη. Τον λυπάμαι αυτό το μικρούλι. Οπ, αλλά αυτόν δεν τον λυπάμαι. Γιατί θέλουν να τα βάλουν όλοι μαζί μου. Δεν φταίω που είμαι καλός, έλεος. Oh shit. Σε αυτόν. Αντία. Ωραία, είμαστε full ζωή. Όχι full τώρα. Τώρα δεν είμαστε full. Δεν μου σκάει damage. OMG, yay, δεν μου σκάει damage. Μου σκάσε λίγο. Ξανά μου σκάσε. Πάμε σε αυτόν. Δεν ρίχνει. Γιατί δεν έριχνε. Τον λυπάμαι. Στο diep.io φτάνει μέχρι τα 45. Αλλά εδώ μωρέ είναι κινητό. Άρα έχει ό,τι έχω. Αλλά δεν έχει το repair που έχω. Άντε γεια. Οπ. Τι είναι αυτά που βλέπω. Βλέπω μπίλες. Πάμε. Να τους. Πέθανε. Αυτός όπως θα πεθάνει αμέσως τώρα. Αυτό είναι καινούριο αλλά είναι καινούριο μου high score. Really. Παιδιά. Είμαστε πρώτοι. GG. Τώρα το καταλαβαίνω. Το δεκατή τι κάνει. Oh shit. Ναι. Έλα. Αδειά. Για. Τα λέγαμε. Ναι, αδειά. Potato girl. Συγγνώμη. Ωραία. Τώρα με αναγκάζει, συγγνώμη. Οπ. Έλα εδώ εσύ. Οπ, νομίζω ότι έχει πεθάνει. Τώρα πεθάνει όμως. Άντε γεια. Παιδιά φτάνουμε. Φτάσαμε 72. Πότε. Ναι. Εδώ είμαστε. Τώρα απλά μένεις έτσι. Χτυπάει και πίσω. Χτυπάει και μπρος. Τσουπ. Οπ. Πού πας. Έλα εδώ. I'm gonna kill you. Die. Όχι, ας τον ήσυχο. Είναι δικό μου kill. Μη μου κλέβετε το kill. Άντε γεια. Really now τον κυλαρά. Οπ, γατία. Οπ, αυτός μου σκάσε. Οπ,
σκασάκι εγώ όμως. Όχι το μικρό παιδί. Άντε τώρα ψόφα. Ούτε με κελάρεις αυτό το παιδί. Όπ, εσένα θα σε αφήσω ήσυχο. Εγώ απλά θέλω να αποφεύγω, δεν θέλω να το κυλάρω. Για τώρα έλα εδώ. Έλα εσύ εδώ. Ομιτζή τα skills. The skills. The epic skills. Ομιτζή. Μου έχει σκάσει αυτός πάρα πολύ. Really. Ψόφα, γιατί δεν πεθαίνεις? Ψόφα, παιδί μου ψόφα, γιατί δεν πεθαίνεις? Πες μου λίγο. Ομιτζή. Δεν θα τελειώσει εδώ ποτέ, δεν θα τελειώσει ποτέ, δεν θα τελειώσει ποτέ. Αντιά. Ναι, συγγνώμη. Ωραία. Oh shit. Μου ήρθανε πάρα πολύ. Μου ήρθανε πολύ έτσι. Όλοι έχουν χωθεί σε μένα. Γιατί είχαν... I could do is bring in a balanced force of my own and then beat him with sheer numbers. So you can see I've got 10,000 troops to his 3,000. Όχι ρε φίλ, δεν πειράζει παιδιά. Εδώ πέρα θα τελειώσει το βίντεο, τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.